Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Ο κύριος Υπουργός περιέγραψε την άσχημη κατάσταση και τις επιπτώσεις που έχει αυτή η πολιτική στη κτηνοτροφία και σε άλλα προϊόντα ονομασίας προέλευσης και γενικά στο σύνολο της φτωχής και μεσαίας αγροτιάς. Προσπάθησε να μας πει ότι είναι θέμα σκληρής διαπραγμάτευσης, ότι μπορεί κάτι να αλλάξει στο μέλλον. Ο στόχος είναι όμως καθαρός. Θέλετε, κύριε Υπουργέ, και εσείς, όπως και τα άλλα αστικά κόμματα, να βγάλετε λάδι, να αθώσετε την αγροκτόνα πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που από εκεί απορρέει αυτή η αντιαγροτική πολιτική. Εμείς ασφαλώς συμφωνούμε να είναι η φέτα όπως και άλλα προϊόντα ονομασίας προέλευσης. Αλλά για να ωφελήσει αυτό τους φτωχομεσαίους κτηνοτρόφους, τους παραγωγούς, πρέπει να είναι ενταγμένη και η φέτα σε μια συνολικότερη πολιτική για την κτηνοτροφία, όπου μέσα από τον κεντρικό σχεδιασμό θα αξιοποιεί τις παραγωγικές δυνατότητες της χώρας, που είναι τεράστιες, ιδιαίτερα στην κτηνοτροφία, και η κτηνοτροφία σε αυτή την κατεύθυνση μπορεί να παίξει σημαντικό ρόλο στην ανάπτυξη, στη διατήρηση του κοινωνικού ιστού της υπαίθρου, να δώσει ζωή ιδιαίτερα σε ορεινά χωριά που ερημώνουν, να καταπολεμήσει την ανεργία και να συμβάλλει σημαντικά στη διατροφική αυτάρκεια της χώρας με προϊόντα άριστης ποιότητας και υψηλής διατροφικής αξίας. Τώρα, αντί να συμβαίνει κάτι τέτοιο μέσα σε αυτό το βάρβαρο σύστημα του καπιταλιστικού τρόπου παραγωγής, όπου στο επίκεντρο βρίσκονται τα κέρδη και όχι οι διατροφικές λαϊκές ανάγκες, έχουμε αυτά τα αποτελέσματα. Γι' αυτό άλλωστε, παρά τις τεράστιες δυνατότητες που έχει η χώρα μας, είμαστε εγκληματικοί στο αγροτικό ισοζύγιο. Εισάγουμε προϊόντα για τη διατροφή του λαού, πολλές φορές αμφιβόλου ποιότητας, προϊόντα που μπορούμε να παράγουμε, όπως ανέφερα, σε αυτάρκεια, και ιδιαίτερα ένα μεγάλο μέρος αυτής της αιμορραγίας εθνικού συναλλάγματος γίνεται για την εισαγωγή κτηνοτροφικών προϊόντων γάλακτος και κρέατος. Ναι, κύριε Υπουργέ, η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν προστατεύει τη φέτα και ούτε πρόκειται να την προστατεύσει σαν προϊόν ονομασίας προέλευσης. Γιατί δεν την ενδιαφέρει αυτό το ζήτημα, που αν ήταν να αφορούσε και το φορεία των επιχειρηματικών ομίλων, των εφοπλιστών, των τραπεζών, ασφαλώς και θα έπαιρνε μέτρα. Άλλωστε, η υπόθεση της φέτας είναι μικρού οικονομικού μεγέθους και για τον τόπιο κεφάλαιο, αλλά ιδιαίτερα για το ξένο κεφάλαιο. Και πρέπει να πούμε ότι το μερίδιο της φέτας στην παγκόσμια οικονομία είναι το 28%. Και αναφέρθηκε και τα χρήματα από τις εξαγωγές είναι περίπου στα 385 εκατομμύρια. Γι' αυτό η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι εθνικές κυβερνήσεις προστατεύεται το μεγάλο κεφάλαιο, αυτούς και τα συμφέροντά του. Με αυτή την πολιτική που συναποφασίζουν και εφαρμόζουν οι ελληνικές κυβερνήσεις, οδηγεί στο ξεκίνημα του φτωχομεσαίους κτηνοτρόφους της χώρας και στη συγκέντρωση της κτηνοτροφικής παραγωγής σε λίγα χέρια. Αυτό συνέβη στην αγελαδοτροφία, τώρα έρχεται η σειρά της εγωπροβατοτροφίας. Και σε άλλους τομείς θα έχουμε το ίδιο αποτέλεσμα, όπως είναι η χειροτροφία και η κτηνοτροφία. Εδώ πρέπει να τονίσουμε ότι και τώρα, τόσα χρόνια που ήταν η φέτα προϊόν ονομασίας προέλευσης, αυτοί που τις άβριζαν είναι οι μεγαλέμποροι στη χώρα και η εξαγωγή της φέτας. Για τους φτωχομεσαίους κτηνοτρόφους, οι τιμές, κύριε Υπουργέ, στο εγωπρόβιο γάλα είναι καθυλωμένες, είναι εξευτελιστικές. Είναι καθυλωμένες εδώ και σχεδόν 30 χρόνια. Τη δεκαετία του 90 το πρόβιο γάλα είχε περίπου 300 δραχμές. Σήμερα έχει 85 λεπτά με 1 ευρώ. Αυτά είναι τα αποτελέσματα αυτής της πολιτικής. Και τώρα συμβαίνει και κάτι άλλο, κύριε Υπουργέ, και εδώ φαίνεται το μέγεθος της πολιτικής σας ποιος εξυπηρετεί. Όσοι παραγωγοί έχουν μικρές ποσότητες γάλακτος κάτω από 6 τόνους, έχουν πιο χαμηλές τιμές και από αυτές που επικρατούν. Βέβαια, εμείς θεωρούμε σίγουρο ότι αν χαθεί η φέτα από προϊόν προέλευσης, τότε θα βρουν την ευκαιρία οι γαλακτοβιομηχανίες να τσακίσουν τους κτηνοτρόφους, να ρίξουν ακόμα πιο κάτω τις τιμές. Κύριε Υπουργέ, θα θέλαμε να βάλαμε κάποια ερωτήματα που δεν σχετίζονται απόλυτα με το ζήτημα της φέτας. Βέβαια, αποδεικνύουν το μέγεθος της βάρβαρης πολιτικής που εσείς εφαρμόζετε με συνέπεια. Θα θέλαμε να ρωτήσουμε, σήμερα οι κτηνοτρόφοι δέχονται πέρα από το ζήτημα της φέτας και άλλα συνεχόμενα πλήγματα. Για παράδειγμα, η συνδεμένη ενίσχυση για τους φτωχούς κτηνοτρόφους, το
άρθρο 68, το παλιό πολιτικό παρακράτημα, φαίνεται ότι θα είναι μειωμένο ιδιαίτερα σε αυτούς που έχουν μικρές ποσότητες γάλακτος. Για παράδειγμα, η εξωτική αποζημίωση με τον νέο τρόπο που θα δίνεται θα είναι πετσοκομμένη στην κυριολεξία. Δηλαδή τι κάνετε, θα μοιράσετε τα ήδη υπάρχοντα χρήματα σε περισσότερους κτηνοτρόφους. Και ξέρετε, σήμερα να απαντήσετε κύριε Υπουργέ, περιμένουν την εξωτική αποζημίωση, είναι αρκετοί παραγωγοί, χιλιάδες που δεν την πήραν, ότι ήταν σε ελέγχους, έγιναν ορισμένοι έλεγχοι, άλλοι δεν έγιναν. Να απαντήσετε πότε θα πληρωθεί αυτός ο κόσμος, γιατί ξέρετε ότι η εξωτική αποζημίωση συνήθως χρησιμοποιείται για την αγορά ζωοτροφών όταν αυτές παράγονται και είναι σε κάπως τιμές που μπορούν να αγοραστούν από μεριά των φτωχών κτηνοτρόφων. Επίσης ένα σοβαρό πρόβλημα είναι το πρόβλημα από τα δασαρχεία της χώρας για την παραχώρηση, για τη χρήση γης, για τον αποχαρακτηρισμό. Υπάρχουν χιλιάδες κτηνοτρόφοι και αυτό σχετίζεται και ιδιαίτερα με τους μικρούς φτωχούς κτηνοτρόφους σε ό,τι αφορά την βιολογική κτηνοτροφία. Δεν μπορεί να πληρωθεί αυτός ο κόσμος. Και κύριε Υπουργέ, εμείς όταν λέμε να δώσετε τις επιδοτήσεις, το λέμε για το εξής, γιατί ξέρετε, σήμερα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, λύγει ο ΟΓΑ. Αυτός ο ΟΓΑ που εσείς αναδρομικά δώσατε αύξηση 32%. Αναδρομικά από το δεύτερο εξάμηνο του 2015. Σας είχαμε τονίσει πολλές φορές ότι το 50% σχεδόν των φτωχών αγροτών είναι απλήρωτοι. Τώρα αυτό θα φτάσει στο 80%, στο 90%. Ή αν δεν πάρουν τις επιδοτήσεις, και ακόμα αν τις πάρουν έχουν άλλες ανάγκες, και νομίζουμε ότι ένα μεγάλο μέρος των φτωχών αγροτών θα στοιχιστεί στους υπόλοιπους που είναι χωρίς ασφάλιση σήμερα, χωρίς σύνταξη αύριο και χωρίς ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Τέλος, για το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας λέμε καθαρά στη φτωχομεσαία αγροτιά, στους κτηνοτρόφους. Δεν θα δοθεί λύση στα βάσανά τους. Μέσα σε αυτή τη βαρβαρότητα, κανένα κόμμα, καμία κυβέρνηση στο έδαφος του καπιταλιστικού ευρωμονόδρομο δεν μπορεί να σταματήσει την πορεία της κτηνοτροφίας προς την καταστροφή και στο ξεκλήριμα των μικρών και μεσαίων κτηνοτρόφων και αγροτοπαραγωγών. Κανένα μείγμα πολιτικής εντός των τυχών της Λυκοσυμμαχίας. Ο μόνος δρόμος για τη φτωχομεσαία αγροτιά και ιδιαίτερα για τους φτωχομεσαίους κτηνοτρόφους είναι ο δρόμος της Λαϊκής Συμμαχίας, της λήξης και της ανατροπής με αυτή την πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης και με τα κόμματα που την υπηρετούν. Υπάρχει για μια άλλη κοινωνία όπου ο μόχθος του κτηνοτρόφου, του παραγωγού δεν θα συντρίβεται από το μονοπόλιο και από τα κόμματά τους.